Βασίλης Χαρισίου. Το Toyota RAV4. Θα δούμε τώρα τις ειδικές διαδρομές στον παλιό Άγιο Αθανάσιο, έτσι. Ήρθαμε για να αποδράσουμε 2-3 μερούλες να ηρεμήσουμε. Ο Βασιλάκης θέλει να παίξει λίγο. Να παίξει, Βασιλάκη. Έλα εδώ, δώσ' το, όχι ρε πες, παιδιά, 30 χρονών άνθρωπος. Εδώ δείτε. Φανταστείτε τον άνθρωπο αυτόν όταν ήταν 20 τι έκανε. Είχε ένα Daihatsu Feroza. Βέβαια, τώρα παίρνει προαγωγή. RAV4. Ωραίος, Δεν μπορείτε να πείτε μέχρι να το φέρει κανένα τακλάκι. Μέχρι να το κάνει καμιά μπάντα. Ωραίος. Δώσ' το. Τον έσβησε. Το γάμισε αυτοκίνητο. Καινούργιο είναι. 6 μήνες το έχει. Καλορίζικο αγόρι μου, καλοτάξι εδώ. Έχει και φημέ τζάμι. Ωραίος, δυνατός, Το snowboard πάνω, τι είμαστε, ό,τι και ό,τι είμαστε. Έτσι, δώσ' το αγόρι μου, δώσ' το. Σπάστο. Τα λόγατα πως μου γκρίζουν κάτω από το καπό. Πως μου γκρίζουν τα άλογα. Εδώ. Τώρα. Το έχει σακατέψει, έτσι, δεν μπορείτε να πείτε. Είναι καλός σιδεροφάγος. Τώρα μιλάμε εδώ, Χαρισίου Airlines. Καλά του πάει, Καλά του παίζει. Μπορώ να πω ότι αν και είναι σοβαρό αυτοκίνητο, ο Βασιλάκης το παίρνει μόνο για να παίζει. Τώρα μαλακίες κάνει. Και ο Άγιος Αθανάσιος, να πάρουμε και λίγο Άγιο Αθανάσιο γιατί αξίζει το βιντεάκι. Κάνει ο Βασιλάκης μαλακίες του. Βρήκαμε ένα ξέφωτο εδώ. Μάλιστα. Να τους ρε παιδιά ωραία. YouTube έχουμε. Αυτός τα κάνει όλα. Έτοιμοι για το YouTube. Είναι έτοιμος για YouTube. Πετινέα, για πες μας λίγο την Πετινέα στον γκολφ και πάρε RAV. Πετινέα στον γκολφ και πάρε RAV λέει. Πετινέα τα άκουσες? Ας στον γκολφ και πάρε RAV. Παιδιά, το ραβάκι μπορώ να πω ότι πάει τέλεια. Η τετρακίνησή του εξαιρετική. Ωραία, μια χαρά. Σ' άρεσε έτσι? Κλείσε, Ωραία, έγινε, να είστε καλά.